Γεια σας φίλοι μου, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη καινούριο βίντεο στο κανάλι μου. Εδώ βλέπετε γίνεται ένας μικρός χαμός εδώ και ένα thumbnail. Τέλειο, έχουμε κάνει και το thumbnail μας στο βίντεο. Βλέπετε πάρα πολλά καλλυντικά και θα αναρωτιέστε τι γίνεται εδώ, τι πάλι θα μας κάνει αυτή η τρελή. Και ναι, παιδιά, ήρθε ο καιρός επιτέλους, γιατί έχω βάλει έτσι και ένα Q&A τέλος πάντων στο Instagram, όπου μπορείτε να το δείτε εδώ κάτω φυσικά. Έχω βάλει τι θέλετε να βλέπετε στο κανάλι μου και πάρα πολλοί συναδέλφοι και μακιγιέρ και όχι μόνο δηλαδή που ασχολούνται με το μακιγιάζ όλα αυτά. Μου λέτε, ρε Φλωρεντία, θέλουμε έτσι λίγο να δούμε πώς ετοιμάζεις το βαλιτσάκι σου, τι προϊόντα χρησιμοποιάς. Οπότε πήρα αυτήν την ιδέα έτσι, και τα συνδύασα όλα μαζί τέλος πάντων και είπα, οκ, η αλήθεια δεν έχω κάνει έναν βίντεο που να αφορά σχετικά το πώς προετοιμάζω τη βαλίτσα μου, οπότε επειδή θα έχω και έναν έτσι ωραίο επαγγελματικό μακιγιάζ, μια νυφούλα και διάφορα μακιγιάζ και θα ετοιμάσω και το βαλιτσάκι μου, οπότε ήταν ευκαιρία να κάνω και το βίντεο και στο κανάλι μου. Οπότε πάμε παιδιά έτσι να συνεχίζουμε σιγά σιγά, γιατί δεν θέλω να είναι και πάρα πολύ ώρα το βίντεο για να μην σας κουράσω και σας εννοείται. Και νομίζω θα δείτε και διαφορά στον ήχο του βίντεο, εδώ που βλέπετε παιδιά, έτσι εδώ. Θα κάνω ASMR, έτσι ονομάζεται, δεν ξέρω. Με ακούτε τώρα από το μικρόφωνο. Και ναι, να ακούτε από το μικρόφωνο. Επιτέλους πήρα μικρόφωνα και κάμερα καλή. Σας τραβάω από το iPhone μου, που γενικά είναι πάρα πολύ καλή κάμερα, γι' αυτό έχω πάρει τηλέφωνο έτσι. Γιατί δεν ασχολούμαι εγώ με τηλέφωνο. Ένας λόγος που πήρα το iPhone είναι για να κάνω και τα βιντεάκια μου να είναι πιο επαγγελματικά και πάρα πολλά άλλα. Οπότε, πάμε να συνεχίσουμε. Αρχικά, παιδιά, πάντα εδώ θα έχω έτσι και μπροστά το βαλιτσάκι μου για να βλέπετε τι κάνω. Είναι αυτόν εδώ. Συνήθως χρησιμοποιώ αυτόν το τεράστιο που βλέπετε. Εν τω μεταξύ εννοείται ότι, παιδιά, ίσως κάνω και έτσι intro, δεν ξέρω. Ναι. Εδώ συνήθως, παιδιά, πάντα παίρνω αυτήν τη βαλίτσα όταν έχω πάρα πολλά μακιγιάζ. Εννοείται ότι όταν δεν έχω αρκετά μακιγιάζ, σίγουρα θα πάρω αυτόν εδώ που είναι δύο κομμάτια μαζί. Υπάρχει το μικρό και το μεγάλο. Εννοείται πριν, παιδιά, η μύτη μου μπορεί και να είναι κόκκινη στο βίντεο. Πραγματικά πήγα, γιατί το έχω σε ψηλόν τέλος πάντων. Πήγα να την πιάσω και πέσαν όλοι πάνω μου. Οπότε μπορείτε να καταλάβετε πόσο βαρετή είναι, έστω και αν δεν έχει καλλυντικά μέσα. Ελπίζω να μην έσπασε η μύτη μου. Νομίζω είναι ίσα στο βίντεο. Θα δείξει μετά που θα το δω. Πρέπει να προσέχω μεταξύ συνέχεια να μην ταράσω το μικρόφωνο, έτσι μου είπαση. Anyway, παιδιά, πάμε. Πρώτον και βασικό, εννοείται ότι πάντα θα τα ελέγξουμε 2 και 3 φορές πριν πάμε στο χώρο της πελάτισσας μας, γιατί ειδικά αν πάμε σε μακρύ, να είναι μακριά ρε παιδί μου από το χώρο μας, εννοείται ότι θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να φέρουμε κάποιον να μας τα φέρει τα προϊόντα που ξεχάσαμε. Γι' αυτό εγώ πάντα σαν συμβουλή δίνω, συνήθως θα ετοιμάζω μία μέρα πριν, ναι, για να είμαι 100% σίγουρη. Τώρα, αν ξεχάσουμε κάτι μικροπράγματα, εννοείται καμιά μπαλέτα και όλα αυτά, δεν είναι και κάτι, παιδιά, δεν χάλασε ο κόσμος, γι' αυτό βάζουμε παραπάνω έξτρα προϊόντα, γιατί ξέρω ότι θα μου γράψετε, δεν είναι αρκετά τα προϊόντα. Εγώ με τις άποψεις ότι είναι καλύτερα να βάζουμε αρκετά προϊόντα, έτσι ώστε να είμαστε ασφαλές. Τώρα, ένα σημαντικό, παιδιά, σίγουρα ότι θα πάρω, εγώ πάντα μου αρέσει πολύ να τα ετοιμάζω έτσι και με κουτάκια, για να είναι και εύκολο και μετά στο να τα βάλω ξανά στον τόπο τους. Ένα σημαντικό, παιδιά, είναι πάντα, εννοείται, παίρνω όλους τους τύπους make-up, ειδικά σε κοπέλες που δεν ξαναβάψα. Τώρα για τη μύτη μου, εννοείται ότι έχω έναν ξεχωριστό βαλιτσάκι, δηλαδή που κάνουμε την πρόβα μας, είναι πολύ σημαντικό. Τα προϊόντα στην τελική πρόβα τα βάζω ξεχωριστά, έτσι ώστε να είναι προσωπικά για αυτή. Δεν θα δείξω
τα καλλιτικά που θα χρησιμοποιήσω στην ύφη μου, γιατί ακόμα ο γάμος δεν έγινε, οπότε θεωρώ ότι είναι έτσι λίγο πιο προσωπικό. Όμως είναι σχεδόν τα ίδια προϊόντα που θα βάλω, αλλά είναι διαφορετικά χρώματα, τύποι και όλα αυτά. Που νομίζω δεν μας αφορά και τόσο. Τώρα, για τις πελάτισσες, εννοείται τις φίλες της νύφης, της μάμα, την πεθεράν και όλους αυτούς. Επειδή δεν γνωρίζω τα χρώματά τους, εννοείται και τι τύπο δέρματος έχουν, προτιμώ να είμαι πιο safe, να πάρω τουλάχιστον τα 4 βασικά χρώματα που ταιριάζουν σε όλους. Θα πάρω πιο creamy υφές και θα πάρω και στυλ combat που χρησιμοποιώ συνήθως. Τα προϊόντα που χρησιμοποιώ είναι από MAC, τα πλίστες make-up, και χρησιμοποιώ και τη σειρά Mi Velvet. Μ' αρέσει πάρα πολύ, θα σας τα βάλω όλα εννοείται κάτω στην περιγραφή, τα προϊόντα που χρησιμοποιώ. Βάζω θα σας τα λέω έτσι λίγο και ανεκατωμένα, δεν χρειάζεται να είναι με σειρά. Τα make-up μου, εννοείται τις πούδρες, παιδιά, χρησιμοποιώ 2 με 3 πούδρες, δηλαδή μία πιο loose, χρησιμοποιώ combat και γενικά μου αρέσει πάρα πολύ. Θα τα βάζω εδώ όλα κάτω γιατί θα τα ξανασάσω. Μετά, πριν εννοείται ξεκινήσω το μακιγιάζ μου, πάντα χρησιμοποιώ, παιδιά, μου αρέσει πάρα πολύ. Χρησιμοποιώ εννοείται τη σειρά όλη είναι αυτή από Natura Simperica. Εννοείται θα ξεκινήσω και γενικά αυτή, θα τη βάλω και στην ύφη μου, γιατί της αρέσει η σειρά αυτή και τη χρησιμοποιά μου είπε. Εννοείται ότι θα βάλω έτσι μια ενυδατική, μια βάση έτσι SPF, να την προστατεύει και όλα αυτά. Το toner της, που θα τη φιξάρω έτσι για να σταθεροποιηθεί, να αναζωογονηθεί το πρόσωπό της και όλα αυτά. Τα pads συνήθως δεν τα πολύ χρησιμοποιώ. Θα τα χρησιμοποιήσω ίσως αν δω κάτι στο πρόσωπο και θέλω να το καθαρίσω πιο πολύ. Εννοείται πριν ξεκινήσω να κάνω το μακιγιάζ, θα κάνω πρώτα προετοιμασία στο να καθαρίσω το πρόσωπο της, οπότε πρέπει να περιέχει έναν kit στο βαλιτσάκι μας που θα είναι προϊόντα περιποίησης, γιατί εννοείται μπορεί να μας πούν ότι είναι καθαρό το πρόσωπο τους, όμως εμείς για πιο safe, για να είναι πιο σταθερά τα προϊόντα πάνω τους, θα χρησιμοποιήσουμε τη σειρά. Αν τώρα που μου έχει τύχει, εννοείται πάντα εγώ μιλάω με τις πελάτες που πριν ξεκινήσω τα μακιγιάζ τους, αν υπάρχει εννοείται κάποια κοπέλα που έχει κάποιο πρόβλημα στο πρόσωπό της και χρησιμοποιεί τη δική της σειρά, εννοείται με σεβασμό και όλα θα χρησιμοποιήσω τα δικά της τα προϊόντα. Εκτός από make-up, πούδρες και όλα αυτά, δεν είναι κακό να χρησιμοποιούμε και δικά τους προϊόντα, όμως θεωρώ ότι τα δικά... μπορεί να ακουστεί και κάπως, σίγουρα μια επαγγελματίας make-up artist έχει πιο professional προϊόντα και πιο σταθερά, που τώρα μπορεί, ναι, μου έχει τύχει η κοπέλα να θέλει να βάλει το make-up της, είναι και δική μου πελάτη στα σταθερή, το χρησιμοποιώ το δικό της το make-up, γιατί ξέρω ότι θέλει αυτό. Δεν θα επιμείνω εννοείται, θα το σεβαστώ, όμως μετά θα ξεκινήσω με τα δικά μου προϊόντα. Άλλο, παιδιά, δηλαδή ξεκινούμε έτσι από πρόσωπο, εννοείται ότι παίρνω, γιατί σας έχω πει έτσι με λίγο και θέλω έτσι λίγο να είναι και με τη σειρά και με τα κουτάκια τους έχω ένα θέμα αυτόν εγώ, θα είναι και πιο εύκολο στο να τα βλέπω εκείνη την ώρα, γιατί θα τα βάλω εκεί στο τραπέζι της κοπέλας και θα τα βλέπω όλα, δεν θα είμαι κάπου στο να χάνομαι τα προϊόντα μου. Οπότε είναι ωραίο να βάζουμε τα προϊόντα μας έτσι με σειρά, τακτοποιημένα, να φαίνονται και καθαρά, γιατί είναι πολύ σημαντικό, παιδιά, στο να πάμε σε ένα χώρο, γιατί δεν το γνωρίζουμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το να βλέπουν και τα προϊόντα μας να είναι καθαρά, να είναι εξισμένα τα μολύβια, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όπως δεν θα μας αρέσει και εμάς το να βάζουμε προϊόντα χρησιμοποιημένα και όλα αυτά, δηλαδή χωρίς ξυσμένα και να είναι λιωνωμένες οι πούδρες μας και τα παλέτες μας, σίγουρα δεν θα αρέσει και στον πελάτη μας. Και δεν θα μας ξανάρθει, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οπότε εννοείται ότι εγώ τα καθαρίζω, τα αποστηρώνω όλα φυσικά εννοείται. Είναι όλα καθαρά, γι' αυτό τώρα εγώ δεν τα χρησιμοποιώ, δηλαδή τη δική μου σειρά που θα βαφτώ στο να πάω στη δουλειά με οτιδήποτε, δεν θα τα χρησιμοποιήσω αυτά τα προϊόντα, θα χρησιμοποιήσω κάτι άλλο έτσι ώστε να μην τα λερώσω και να θέλω ξανά και ξανά να τα καθαρίζω και να τα αποστηρώνω. Είμαι γενικά λίγο σπαστική σε αυτά. Χρησιμοποιώ, παιδιά,
αυτά εδώ. Δεν θα αναφέρω συγκεκριμένα προϊόντα, δηλαδή εταιρείες και όλα αυτά. Δεν υπάρχει λόγος. Κάθε make-up artist χρησιμοποιεί τα δικά της προϊόντα. Σίγουρα χρησιμοποιούμε όλες τις εταιρείες, δοκιμάζουμε καινούργια προϊόντα, γιατί πλέον ο πελάτης είναι ενήμερος, δηλαδή θα έρθει και να μου πει έχει στο προϊόν αυτόν. Οπότε για μένα να θεωρηθεί να είμαι πιο επαγγελματίας, σίγουρα σε κάποια φάση είναι καλό. Που θα συζητήσουμε μετά, μόλις τελειώσω όλο αυτό το βίντεο, κάποια λάθη που κάνουμε ως make-up artist και θα το πούμε σε λίγο αυτό, οπότε μείνετε εδώ. Είτε είναι λάθος είτε είναι σωστό, τέλος πάντων τα κάνουμε, που θεωρώ ότι είναι λίγο υπερβολή, όμως θα σας πω και τον λόγο γιατί τα κάνουμε. Παίρνω εννοείται πούδρες, δηλαδή για bronzing, contouring, άμα έχει πελάτη στα ματσίλη για τις χρωμίες, να τις ετοιμάσω, να τις τεσάσω και όλα αυτά. Παίρνω bronzing, rouge, θα πάρω και κρίμι, γιατί υπάρχει κοπέλες που τους αρέσει το κρίμι να είναι πιο γλου, γιατί η αλήθεια δεν ξέρω τι μακιγιάζ θα μου κάνουν οι κοπέλες. Έχουμε έτσι μιλήσει λίγο, όμως δεν είναι και 100%, γιατί ξέρω ότι μπορεί και εκείνη τη στιγμή άλλο να το δω κι εγώ. Συνήθως πάντα ζητάω να δω τα φορέματά τους, έτσι ώστε να μπορώ να καταλάβω, να μπω λίγο στο κόνσεπτ τους. Και εννοείται και με την πείρα, παιδιά, στα χρόνια μπορείς και να καταλάβεις, δηλαδή εγώ πλέον είμαι στη φάση που όταν δω τον πελάτη μου θα καταλάβω και το στυλ του και όλα αυτά. Θα τον ρωτήσω εννοείται τι του αρέσει, όμως σίγουρα θα πάρει εννοείται πιο σοβαρά την σκέψη μου, την άποψή μου σχετικά με το μακιγιάζ, γιατί εννοείται, παιδιά, το να πάμε εκεί να βάψουμε, σίγουρα γνωρίζουμε και δεν πάμε έτσι απλά για να βάψουμε. Και να πάρουμε τα λεφτά μας εννοείται. Άλλον, τι κάνω, θα εννοείται στο kit μου φυσικά θα έχω τα concealer μου, τις μάσκαρες μου, παίρνω αρκετές μάσκαρες, γιατί σίγουρα η κάθε κοπέλα έχει και θέλει διαφορετικά έτσι να είναι. Μπορεί μια κοπέλα να θέλει όγκο, μπορεί μια κοπέλα να θέλει εντελώς φυσικά, οπότε έχω έτσι 4-5 διαφορετικές μάσκαρες για όγκο, για maximum και όλα αυτά. Παίρνω εννοείται και καλλυντικά προϊόντα δικά μου, γιατί όσοι γνωρίζετε έχω τη δική μου σειρά πλέον Φλωρεντία Κανάρι, που έχω μάσκαρες που έχουν να κάνουν με τα φρύδια, beauty blenders, σκιές και όλα αυτά. Θα βγάλω τώρα και concealer και bronzing και rouge. Θα τα δείτε στα επόμενα βίντεο με αυτά. Δεν θα τα βάλω. Δεν θα τα δείξω τώρα. Ακόμη εννοείται ότι έχω περιγράμματα χιλιών, δηλαδή μολύβια χιλιών, διάφορα χρώματα, φυσικά χρώματα, καφέ, ροζ, χρώματα, κόκκινα, πορτοκαλιά, διάφορα χρώματα. Και συνήθως η αλήθεια, πάντα στις κοπέλες μου, επειδή τους λέγω να διαλέξουν τη χρώματα, για να είμαι και πιο safe, να μην μου πούν στο τέλος φροντιά, δεν μου άρεσε το κραγιόν, γιατί είναι δύσκολο στο να αφαιρεθεί, παιδιά, το κραγιόν. Έχω διάφορα, έχω κι άλλα μου και θα τα δείξω, έχω πάρα πολλά. Έχω εννοείται διάφορα χρώματα από κραγιόν, ματ, gloss, πιο creamy, κόκκινα, καφέ, ροζ, οι χρωματισμοί, έχω αυτά που είναι λίγο πιο ιριδίζουσα και πολλά άλλα τέλος πάντων, που θα επιλέξουν οι κοπέλες μου. Εννοείται ότι έχω και μία σειρά από παλέτες που θα βάλω εννοείται στο kit μου, στο βαλιτσάκι μου, που υπάρχει παλέτα εννοείται που είναι και πιο bronzing, έχω παλέτες που είναι πιο smoky, πιο natural, ροζ αποχρώσεις, οι τερακότες μου που είναι λίγο πιο μεγάλες, έχω κάποια που είναι πιο creamy μολύβια σκιές, και γενικά επιλέγουμε εκείνη την ώρα τι θέλουν. Στην ύφη μου έχω ήδη επιλέξει εννοείται τι θα βάλει και φυσικά εννοείται έχω και το τσεντάκι μου, το βαλιτσάκι μου, όπου υπάρχει εννοείται οι τσιμπίδες. Δεν θα κάτσω να βγάλω φρύδια, αλλά αν δω μια τριχούλα που μπορεί να με εμποδίσει στο μακιγιάζ μου, σίγουρα θα την αφαιρέσουμε. Συνήθως είμαι λίγο έτσι στο να προτιμώ τα φρύδια των κοπέλων που θα βάψω να είναι έτσι πιο καθαρά περιποιημένα, που συνήθως οι παραπάνω κοπέλες γνωρίζουν τα kit μου, λεφαρίδες μου και όλα αυτά, σύστρες, γόμακια, βλεφαρίδα και όλα αυτά. Προτιμώ να είναι καθαρά τέλος πάντων για να είναι πιο εύκολα και πιο γρήγορα και για μας. Έχω κάποιες εδώ βλεφαρίδες, διάφορες, έχω μικρές τουφίτσες,
έχω για πιο έντονες βλεφαρίδες, του φίτσες, μικρές μισές, πιο natural, και έχω εννοείται και βλεφαρίδες της νύφης μου, συνήθως πάντα στις νύφες. Παίρνω λίγο πιο έτσι bridal, διαφορετικές η αλήθεια, και συνήθως παίρνω 3 ζευγάρια γιατί δεν ξέρεις τι θα γίνει. Που δεν μου έτυχε κάτι προς το παρόν, αλλά δεν ξέρετε, οπότε είναι πιο safe. Άλλο πράγμα που κάνω, εννοείται ότι, παιδιά, θα πάρω φυσικά και μαζί μου και εξοπλισμό, χαρτομάντιλα για να μην λερώσω εκεί το τραπέζι. Πάντα εγώ βάζω χαρτομάντιλα και στο τραπέζι γύρω για να μην λερώσω, εννοείται, της νύφης μου τα προϊόντα φυσικά. Εκεί εννοείται δεν ξέρεις το τραπέζι της, είτε εκεί που θα υπάρξει στο κρεβάτι. Πάντα είναι πολύ σημαντικό. Θα πάρω μωρομάντιλα μου, τα αντισηπτικά μου και όλα αυτά τα έχω εκεί, δεν χρειάζεται να τα δείξουμε. Γενικά παίρνω αρκετά προϊόντα, προτιμώ να έχω παραπάνω προϊόντα παρά να μην έχω και στο τέλος να μην γίνει η δουλειά μου σωστά. Εννοείται ότι έχω φυσικά και τα πινέλα μου μαζί μου, υπάρχει το βαλιτσάκι μου, τώρα τα πινέλα μου τα έχω πλένει όλα, οπότε δεν τα έχω εδώ, σίγουρα θα πάρω τα πινέλα μου, το kit μου. Συνήθως έχω ξεχωριστό kit που είναι τα πινέλα της νύφης μου και έχω και πάρα πολλά πινέλα για τις πελάτισσες μου. Η αλήθεια, σε θέμα πινέλων, είναι πολύ σημαντικό να παίρνουμε αρκετά πινέλα, γιατί δεν ξέρεις τι θα συμβεί. Εμένα συνήθως τις πλήστες φορές μπορεί και να μου τύχει, ναι, ετοιμάζω δηλαδή τα σετ τους, τις καθές που έχω τώρα την ύφη μου και έχω 5 πελάτισσες, 5 κοπέλες να βάψω εκείνη την ημέρα. Όμως, συνήθως τις παραπάνω φορές μου τυχαίνει να έχω και έξτρα, δηλαδή να έρθει μία θεία, να έρθει μία άλλη φίλη της νύφης και να μου πει, ξέρεις, δεν πρόλαβα, θέλω να με βάψεις, οπότε συμβαίνει αυτό. Τις παραπάνω φορές η αλήθεια μου έχει τύχει, σπάνια να μην μου τύχει. Το σπάνιο εννοείται ότι εκεί που μπορεί να έχω άλλη πελάτισσα που πρέπει να φύγω και οπότε θα ενημερώσω την νύφη μου και θα σου πω, κοιτάξτε, μόνο εκείνες τις κοπέλες θα βάψω, γιατί θα έχω και επόμενο ραντεβού πιο μετά. Τώρα, όταν έχω νύφη, πάντα εννοείται ότι αφήνω τουλάχιστον 1 ώρα περιθώριο στην νύφη μου και μετά θα ξεκινήσω τα επόμενα μακιγιάζ μου. Ή όταν θελήσει, εννοείται, η νύφη να θέλει να είναι στο τέλος, συνήθως ξεκινάω πρώτα την νύφη πάντα μου, την αφήνω έτσι λίγο, δηλαδή θα ξεκινήσω το πρόσωπο της, τα μάτια της και μετά τον gloss και όλα αυτά, το φινίρισμα, δηλαδή το τέλος που λέμε, θα βάψω τις φύλλες της και μετά όταν έρθει ο φωτογράφος θα κάνω ένα φρεσκάρισμα ξανά, έτσι ώστε να είμαι safe. Πάντα η αλήθεια, εγώ μένω στις νύφες μου, θεωρώ ότι είναι μια μέρα ξεχωριστή για αυτές, μπορώ να το καταλάβω γιατί και εγώ παντρεύτηκα, οπότε οι νύφες θέλουν εκείνη τη στιγμή να είναι πιο safe, να είναι δίπλα τους οι make-up artists τους, η κομμότριά τους, είναι πολύ λογικό, παιδιά. Γι' αυτό το σέβομαι και μένω στον ντύσιμό της. Εννοείται ότι μετά θα φύγω. Αν τώρα μου τύχει, εννοείται, να έχω και άλλη νύφη που μου έχει τύχει, εννοείται, σίγουρα αν έχεις την ευκαιρία να έχεις και μία κοπέλα, εγώ συνήθως άμα έχω κοπέλες αρκετές, όπως που θα έχω αυτές τις μέρες στο γάμο, κοπέλες αρκετές, οπότε έχω και μία κοπέλα μαζί μου, που θα με βοηθήσει στο να βάψει και αυτή. Έχω δική μου ομάδα όταν μου τύχει να έχω, γιατί θα έχω και μετά άλλο ραντεβού. Οπότε έτσι είναι διαφορετικό, εννοείται ότι θα το συζητήσεις με την ύφη, να σου πει όχι δεν δέχομαι, πολύ απλά θα το σεβαστείς και θα σιωπήσεις. Συνήθως ευτυχώς σέβονται οι νύφες μου, δεν έχω κάποιο πρόβλημα. Τέλος, μετά εννοείται στις νύφες μου πάντα και γενικά σε πελάτισσες έτσι δικές μου που θα τις βάψω, πάντα τους παίρνω έτσι και λίγα δωράκια. Συνήθως παίρνω έτσι αυτές τις Sheets Mask που τους αρέσουν πάρα πολύ. Έχω διάφορες για κάθε τύπου δέρματος, οπότε αποφασίζει και παίρνει τι θέλει η ίδια. Είναι πολύ σημαντικό, εντάξει, θα δώσω μία, δεν θα τις δώσω όλες. Απλώς αυτήν τη μέρα, επειδή θα είναι αρκετές κοπέλες, θα δώσω έτσι αρκετές. Είναι πολύ σημαντικό, παιδιά, γιατί σας δίνουν αρκετά λεφτά. Και όχι μόνο, είναι μεγάλη διαφήμιση, να μην λέμε και ψέματα. Οπότε το θεωρώ έτσι λίγο κάπως να μην δώσω έναν δώρο στην ύφη μου, στις φίλες της,
Είναι λίγο κάπως. Ειδικά η νύφη όταν πληρώσει, γιατί η συγκεκριμένη κοπέλα μου, η νύφη μου θα πληρώσει τα μακιγιάζ στις φίλες της, οπότε είναι λίγο κάπως να μην κάνω ένα δώρο. Και όχι μόνο αυτές τις μάσκες, σίγουρα εγώ κάνω αρκετά έτσι δωράκια στις νύφες μου, δηλαδή συνήθως τα 2-3 μακιγιάζ που θα επιλέξει, πιο μετά θα τις τα κάνω δωρεά. Είτε λάθος είτε σωστό, εγώ μου αρέσει αυτό και το χτιμάνε και έτσι μου ξανάρχονται και όλα αυτά. Γιατί θεωρώ ότι είμαστε πάνω από όλα ανθρώποι και καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει δύσκολη οικονομία μας και όλα αυτά. Όσο πιο οικονομικά μπορούμε να το κάνουμε, θα το κάνουμε. Δεν είμαστε εννοείται free παιδιά, γιατί σπαταλάμε αρκετά χρήματα στα καλλιτικά μας, που αυτό θέλω να καταλήξω που θα κλείσει το βίντεο μου. Μου λέτε πάρα πολύ, δεν είναι υπερβολικό να έχετε πολλά προϊόντα και όλα αυτά και γιατί το κάνετε, έχετε υπερβολικά προϊόντα και έχει άτομα που δεν έχουν και όλα αυτά. Κοιτάξτε παιδιά, μια make-up artist εννοείται είναι πολύ φυσιολογικό να έχουμε πάρα πολλά προϊόντα. Είναι η δουλειά μας, οπότε είναι πάρα πολύ λογικό. Και εδώ που θέλω να καταλήξω είναι ότι έναν παράδειγμα που θέλω να δώσω. Μία κοπέλα που ασχολείται με ρούχα και έχει κατάστημα με ρούχα. Δεν είναι πολύ φυσιολογικό να έχει πάρα πολλά ρούχα στο κατάστημά της, όπως και εμείς. Εδώ θέλω να δώσω έτσι ένα παράδειγμα. Είναι το ότι και εμείς είναι πολύ λογικό, παιδιά, το να έχουμε αρκετά προϊόντα. Κάποτε είναι, ναι, θα συμφωνήσω ότι κάποτε και εγώ μπορεί να πω, ρε Φλωρεντία, μήπως έχεις υπερβολικά προϊόντα, για ποιο λόγο το κάνεις, ας πούμε. Έχεις υπερβολικά, σπαταλάς πολλά λεφτά. Παιδιά, είναι δουλειά μου, το αγαπώ και ναι, δεν θα το κρύψω. Όλα μου τα λεφτά συνήθως, τα παραπάνω λεφτά πηγαίνουν στα καλλιτικά μου. Θεωρώ ότι πρέπει είναι καλό να ανανεώνουμε τα προϊόντα μας. Κοιτάξτε, για παράδειγμα, εγώ την προηγούμενη εβδομάδα δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσα προϊόντα πήρα για ανακύκλωση. Γιατί λήγουν, έχουν και αυτά την ημερομηνία λήξης τους, έχουν και αυτά την ημερομηνία λήξης της μόδας τους, να το πω έτσι, στα εισαγωγικά. Έρχονται καινούργια προϊόντα που είναι πολύ φυσιολογικό. Είμαι πλέον σε κάποια φάση creator, οπότε έρχονται και πάρα πολλές εταιρείες που μπορεί να μου δώσουν διάφορα προϊόντα έτσι ώστε να τις διαφημίσω. Οπότε γι' αυτόν έχω και πάρα πολλά καλλιτικά. Ένας λόγος που δεν κάνω έτσι και πολλά βίντεο στο να δείξω τα καλλιτικά μου και όλα αυτά είναι γιατί όντως φοβάμαι αυτό, το ότι μπορεί να πείτε τι κάνεις τώρα, διαφημίζεις και πόσα λεφτά έχεις και πουλουκού. Παιδιά, δεν έχει να κάνει με αυτό. Απλώς όντως είμαι λίγο της άποψης ότι δεν υπάρχει και κάποτε λόγος να δείχνουμε και πολλά τα πράγματα μας σαν διαφήμιση και όλα αυτά. Όμως, αν μια εταιρεία φυσικά, γιατί οι παραπάνω εταιρείες, ναι ρε παιδιά, θα μας δώσουν λεφτά να δείξουμε, κάνεις κάποιες συμφωνίες τέλος πάντων. Υπάρχει εταιρεία που μπορεί να κάνω τη συμφωνία μαζί της και να μου πει, Φλωρεντία, θέλω να μου διαφημίσεις αυτά τα προϊόντα ή θα σου δώσω το kit σου ή θα σου δώσω κάποια λεφτά. Συνήθως οι παραπάνω εταιρείες, παιδιά, επειδή είμαστε make-up artists, μας δίνουν προϊόντα αντί λεφτά, γιατί μου λέτε πόσα παίρνεις. Τα παραπάνω, πιστέψτε με, δεν παίρνω λεφτά, μου δίνουν προϊόντα. Γι' αυτό έχω έτσι αρκετά προϊόντα. Και εμείς, γι' αυτό σας κάνουμε κάποτε που σας κάνουμε τους διαγωνισμούς, είναι από προϊόντα που μας δίνουν, δεν είναι παγιά, είναι ολοκαίρινο και το βλέπετε κι εσείς. Γι' αυτό σας κάνουμε τους διαγωνισμούς. Δεν σας αφήνουμε έτσι. Αυτό θέλω να καταλήξω, δεν θέλω να ασχοληθώ και πολύ με αυτό το θέμα. Ίσως το πούμε σε κάποιον άλλο βίντεο στα creator και όλα αυτά. Πώς γίνεσαι creator, πώς διαφημίζεις τα προϊόντα, πώς έχεις γίνει. Θα το λύσουμε γι' αυτό, το έχω υπόψη μου. Και ίσως και στο επόμενο βίντεο θα το μιλήσουμε, γιατί είχα δει πάρα πολλές ερωτήσεις στο Q&A που θέλετε και να ετοιμάσουμε όπως αυτό το βίντεο και όλα αυτά, αλλά θέλετε να δείτε και πώς μπορείτε να γίνετε κι εσείς να διαφημίζετε ambassador εταιρείες και όλα αυτά. Δεν είναι δύσκολο, εγώ η αλήθεια δεν ξεκίνησα με αυτό, σιγά σιγά στην πορεία, με την εμπειρία και με τη δουλειά. Θέλει πάρα πολύ δουλειά, παιδιά, αυτό. Θέλει διαφήμιση. Πιστέψτε με και εγώ πάρα πολλές φορές για να γίνω έτσι όπως τώρα. Το να έρχονται κάποιες εταιρείες, το να με διαφημίσουν, να τους διαφημίσω τα προϊόντα τους. Έχω πάρει, δηλαδή δεν είσαι εκεί στα ξαφνικά και λες
έρχεται η εταιρεία και σου δίνει το προϊόν. Πρέπει και εσύ να το λανσάρεις το προϊόν τους, να το δείξεις, να το διαφημίσεις και πάνω απ' όλα να το αγοράσεις για να μπορεί η εταιρεία έτσι ώστε να δει «Α, ωραία, διαφήμισε αυτή την εταιρεία, π.χ. λέω τώρα, αγόρασε από μας, οπότε για σεβασμό και εννοείται εκτίμηση θα της δώσουμε προϊόντα». Κάποιες εταιρείες εννοείται θα λύσουμε και ποιες έχω κάνει cancel στα δικό μου kit, στο βαλιτσάκι μου που θεωρώ ότι δεν μου έχουν κάνει καλό. Τέλος πάντων θα τα πούμε και αυτά όλα. Οπότε εύχομαι να σας άρεσε το βίντεο. Αν το βλέπετε μέχρι εδώ το βίντεο, πραγματικά θα ήθελα πάρα πολύ να μου κάνετε έτσι μια κόκκινη καρδιούλα τώρα που είναι και Valentine's που έρχεται. Θα δείξουμε εννοείται και μακιγιάζ Valentine's φυσικά, εννοείται. Μου το ζητάτε κάθε χρόνο παιδιά, οπότε εννοείται δεν υπάρχει περίπτωση να μην ανεβάσω βίντεο από αυτό. Θα ήθελα να μου κάνετε εδώ στα σχόλια μια καρδιούλα αν βλέπετε μέχρι τώρα το βίντεο μου και φυσικά εννοείται μην ξεχάσετε παιδιά, είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει μια εγγραφή στο κανάλι μου, οπότε εδώ στα δεξιά κάπου εδώ πάνω να κάνετε το subscribe σας και να πατήσετε και το κουδουνάκι σας για να σας έρχονται οι ενημερώσεις που ανεβάζω βίντεο, γι' αυτό υπάρχει το κουδουνάκι. Σας εύχομαι καλό υπόλοιπο και εννοείται πάντα παιδιά να χαμογελάτε. Γεια σας!